Πάμε σήμερα να αναλύσουμε το περιστατικό, το πασίγνωστο πλέον περιστατικό με τον ξυλοδαρμό του σταθμάρχη στο μετρό. Ο σταθμάρχης ο συγκεκριμένος, πηγαίνοντας για να πιάσει δουλειά, να ξεκινήσει τη βάρδιά του, διαπληκτίστηκε με δύο νεαρούς, με δύο ανήλικους και έγιναν τα όσα θα δούμε στο βίντεο. Σύμφωνα με τις καταθέσεις και των δύο πλευρών, η λογομαχία ξεκίνησε μέσα στο σειρμό. Μετά από οποιαδήποτε λογομαχία, οφείλουμε να έχουμε πάντα διακριτικά την προσοχή μας στον σε εισαγωγικά αντίπαλο, διότι δεν μπορούμε να ξέρουμε ποτέ πώς θα συνεχίσει αυτό. Συν της άλλης, ακόμα και αν ξεκινήσει μια λογομαχία, θα πρέπει να ψάχνουμε τρόπους να την αποκλιμακώσουμε και όχι να τη συνεχίσουμε όπως συνέβη εδώ μετά την έξοδο από το βαγόνι. Η πρώτη εκδήλωση έντονης επιθετικότητας λοιπόν έρχεται τώρα που ο νεαρός πετάει τη συσκευασία του αναψυκτικού στο σταθμάρχη. Ενστικτωδώς τα χέρια του σταθμάρχη σηκώνονται και προστατεύουν το πρόσωπό του, αλλά από εκεί και πέρα το λάθος του ήταν που αποφάσισε να πλησιάσει τον ένα νεαρό και μάλιστα με τα χέρια κατεβασμένα. Η πρόθεση και η συναισθηματική φόρτιση των δύο νεαρών ήταν εμφανέστατη πλέον. Τίποτα καλό δεν μπορεί να προκύψει από το να τους πλησιάσει. Ο σταθμάρχης δέχεται το πρώτο χτύπημα, το οποίο δεν έπιασε τόπο, θα μπορούσε όμως να έχει επιφέρει μέχρι και νοκάουτ από αυτή την απόσταση που ο χρόνος αντίδρασης είναι περιορισμένος και τα χέρια δεν βρίσκονταν σε σημείο που μπορούν να προστατέψουν το κεφάλι. Μετά το πρώτο χτύπημα, οι αποστάσεις άνοιξαν και πάλι. Εδώ θα ήταν άλλη μια ευκαιρία να φύγει ο σταθμάρχης, αλλά δεν το έκανε καθότι πλέον μιλούσε ο εγωισμός. Προτού βρεθεί σε κατάσταση αυτοάμυνας, πρέπει να αποφασίσεις γιατί μάχεσαι, ποιες αξίες και ιδανικά υπερασπίζεσαι. Υπερασπίζεσαι τον εγωισμό ή τη σωματική σου αγκαιρότητα και την ευκαιρία να ξαναδείς την οικογένειά σου. Διότι αν τα πράγματα είχαν χειρότερη κατάληξη, ο σταθμάρχης ίσως τελικά να μην την ξαναέβλεπε. Επέλεξε λοιπόν να τρέξει προς τους δύο δράστες, επομένως ο έντονος διαπληκτισμός ξεκίνησε. Το ένα από τα δύο αδέρφια πέφτει πάνω του και τον ρίχνει στο έδαφος. Όπως έχουμε τονίσει επανειλημμένα, στην αυτοάμυνα προσπαθούμε να μην πέσουμε ποτέ κάτω. Αν πέσουμε, θα πρέπει αρχικά να πάρουμε σωστή θέση για να έχουμε ως προτεραιότητα το να σηκωθούμε στα πόδια μας. Αν δεν μπορούμε αμέσως, προσπαθούμε να καταφέρουμε χτυπήματα με τα πόδια στον αντίπαλο μέχρι να βρούμε την ευκαιρία να το κάνουμε το συντομότερο δυνατόν. Ποτέ δεν γυρίζουμε την πλάτη προς τον αντίπαλο, διότι έτσι εκθέτουμε ευαίσθητα σημεία όπως το κεφάλι και δεν μπορούμε να αμυνθούμε. Είναι απερίγραπτα σοκαριστικό να βλέπει κανείς τόσο αμήλικτα και επικίνδυνα χτυπήματα, ιδίως στο κεφάλι, από νεαρά παιδιά. Αν υπάρχουν πολλοί αντίπαλοι, τα πράγματα είναι πιο δύσκολα ως προς την άμυνά μας. Είναι εξαιρετικά δύσκολο να προστατευτούμε από πολλαπλές μεριές, αν και στην αυτοάμυνα μαθαίνουμε τρόπους αντίδρασης και για τέτοια σενάρια. Σε τέτοιες περιπτώσεις είναι ακόμα πιο επιτακτική η ανάγκη να σηκωθούμε γρήγορα από κάτω. Ακόμα και αν όλα αποτύχουν, ακόμα και αν οι αντίπαλοι καταφέρουν χτυπήματα, το θύμα πρέπει να επιστρατεύσει όλο του το ψυχικό σθένος και να μην σταματήσει τη μάχη για την επιβίωση. Ναι, το σοκ και ο πόνος είναι μεγάλος, αλλά είναι προτιμότερο να επιβιώσει κανείς με μερικά σπασμένα πλευρά παρά να χάσει τη ζωή του. Το μόνο που θα ευχηθώ είναι να αποδοθεί δικαιοσύνη τυφλά και στο μέτρο που πρέπει για τον καθένα υπεύθυνο. Και καλά μυαλά σε όσους τα χρειάζονται.